Με τις απόψινές εκδηλώσεις, με την παρουσία μας εδώ όλων, κλείνει και φέτος σχεδόν το 15ήμερο εκδηλώσεων εδώ στο Δίστομο. Κλείνει με καταθέσεις ψυχής, με βουρκωμένα μάτια από τον εκλεκτό πατριώτη και όχι μόνο το Τάσο το Σταθά, τον οποίον ιδιαίτερα ευχαριστούμε και ευχόμαστε να είναι καλά και να μας προσφέρει κάθε χρόνο αυτό που τόσο απλόχερα δίνει. Η σημερινή επιλογή τέριαζε και στον χρόνο και στον τόπο. Τάσο, σε ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Επίσης, ευχαριστούμε τις κυρίες και τους κυρίους που ήταν εδώ και εκφράστηκαν, στάθηκαν εδώ στη σκηνή όπως στάθηκαν και πραγματικά μας συγκίνησαν. Θέλω να